Επιστρέψαμε και πάλι κοντά σας στο δεύτερο μέρος της σημερινής μας εκπομπής. Θα ασχοληθούμε με τις δημοτικές εκλογές και ειδικότερα με τις δημοτικές εκλογές για το Δήμο της Ρόδου. Όπως ξέρετε, την ερχόμενη Κυριακή, 26 του Μάη, οι πολίτες του νησιού της Ρόδου θα πρέπει να ψηφίσουν τους τοπικούς συμβούλους που αφορούν τις κοινότητες του νησιού, τους δημοτικούς συμβούλους που θα τους εκπροσωπούν στον ενιαίο Δήμο της Ρόδου και φυσικά τον επικεφαλής αυτών, δηλαδή τον νέο Δήμαρχο της Ρόδου. Έχουμε στο στούντιο της τηλεόρασης Αιγαίο, εδώ στο νησί της Ρόδου, τον κύριο Νεκτάριο Κασέρη, υποψήφιο δημοτικό σύμβουλο με την παράταξη Νέα Μέρα Ρωδίων Όραμα του Στράτου Καρίκη, και την κυρία Μαρία Σοφίλα, υποψήφια δημοτική σύμβουλο με την παράταξη Ρόδος Δύναμη Πολιτών του σημερινού δημάρχου Φώτη Χατζηδιάκου. Καλησπέρα και στους δύο. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, κυρία Σαρή, και καλησπέρα και στους ακροατές σας. Και σας ευχαριστώ για την πρόσκληση, για την ευκαιρία που μας δίνετε να επικοινωνήσουμε με τους συμπολίτες μας μέσα από το Αιγαίο TV. Εγώ σας ευχαριστώ για τη σημερινή σας παρουσία και σας εύχομαι και καλή επιτυχία στις επικείμενες εκλογές. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Θα ξεκινήσω από την κυρία Μαρία Σοφίλα, επειδή πρώτα απ' όλα είναι η μικρή της παρέας και επειδή είναι και γυναίκα. Οπότε οι γυναίκες προηγούνται, κύριε Κασέρη, σωστά. Πάντοτε. Λοιπόν, κυρία Σοφίλα, να πούμε πρώτα απ' όλα λίγα λόγια για εσάς. Δηλαδή, από πού κατάγεστε, με τι ασχολείστε και πώς βρεθήκατε να είστε υποψήφια σε τόσο νεαρή ηλικία. Μάλιστα. Καταρχάς, να ευχαριστήσω κι εγώ από με τη σειρά μου εσάς και για την πρόσκλησή σας εδώ πέρα στο κανάλι. Να αναφέρω ότι ναι, πράγματι είμαι νέα σε αυτόν τον αγώνα. Γεννήθηκα, ζω και ζω έως σήμερα στη Ρόδο, στο νησί της Ρόδου. Κατάγομαι από την Όλυμπο Καρπάθου. Οι σπουδές μου έχουν να κάνουν με τα οικονομικά. Έχω αποφοιτήσει από το Πάντιο Πανεπιστήμιο το 2014 στη Σχολή Δημόσιας Διοίκησης. Συνέχισα τις σπουδές μου στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών, από που αποφύτησα το 2017, από το Τμήμα Διοίκηση Υπηρεσιών, μεταπτυχιακό πρόγραμμα, και επιπλέον να σας πω πως είμαι κάτοχος πτυχίου κλασικής μουσικής, στο πιάνο και στα ανώτερα θεωρητικά του Ελληνικού Οδείου. Μορφωμένη. Πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Μπράβο, συγχαρητήρια. Κυρία Σοφίλα, πείτε μου, πώς αποφασίσατε να κατέλθετε υποψήφια δημοτική σύμβουλος και μάλιστα στην εκλογική περιφέρεια της Ρόδου, μία ίσως από τις δυσκολότερες εκλογικές περιφέρειες για να εκλεγεί κάποιος, και μάλιστα σε τόσο νεαρή ηλικία, είστε μόλις 27 ετών, μου είπατε νωρίτερα. Μάλιστα. Έχω έτσι όλη τη θέληση και την προθυμία να ασχοληθώ με κάτι τέτοιο. Πράγματι, νεαρή, το τόλμησα. Τόλμησα να εμπλακώ με τα κοινά, να γνωρίσω περισσότερο τις ανάγκες του κόσμου. Να τονίσω πως την πρόσκληση του Δημάρχου μας, του κύριου Φώτη Χατζηδιάκου, ήταν ξεκάθαρη η απάντησή μου, δηλαδή πως ήθελα να συμπορευτώ μαζί του και με την τόσο σημαντική ομάδα του. Είναι για μένα μεγάλη τιμή και μεγάλη πρόκληση, προσωπική και επαγγελματική φυσικά, στο να συμπορευτώ σε έναν τόσο δύσκολο αγώνα για τις εκλογές αυτές. Πιστεύω ότι όμως με καλή θέληση και με τόλμη θα προχωρήσουμε μπροστά και θα πάνε όλα καλά. Λοιπόν, να πάω στον κύριο Νεκτάριο Κασέρη τώρα, ο οποίος είναι υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος με την παράταξη Νέα Μέρα Ρωδίων Όραμα του υποψηφίου δημάρχου Στράτου Καρίκη, λογιστής στο επάγγελμα. Κύριε Κασέρη, καλησπέρα εκ νέου. Καλησπέρα. Για πείτε μας κι εσείς κάποια πράγματα για τον εαυτό σας, με τι ασχολείστε, από πού κατάγεστε, τι έχετε σπουδάσει και φυσικά γιατί αποφασίσατε να κατέλθετε στις επικείμενες δημοτικές εκλογές. Εγώ, η καταγωγή μου είναι από τα Πλατάνια. Ο πατέρας μου ήταν ο Γιώργος ο Κασέρης από τη Δημηλιά και η μητέρα μου είναι η Φωτεινή Κασέρη, το γένος Χατζηστεφάνου από τα Πλατάνια. Προέρχομαι από πολύτεκνη αγροτική οικογένεια, έχω δηλαδή άλλα 4 αδέρφια, είμαστε στο σύνολο 5. Είμαι απόφυτος του Αλεξάνδριου Τεχνολογικού Εκπαιδευτικού Ιδρύματος Θεσσαλονίκης στις Οικονομικές Επιστήμες. Παράλληλα, μετά από αυτό έχω τελειώσει το μεταπτυχιακό στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου στη χρήση νέων τεχνολογιών στην εκπαίδευση και έχω ειδικευθεί στην Διεθνή Οικονομική των Επιχειρήσεων στο Πανεπιστήμιο του Άλεν της πρώην Δυτικής Γερμανίας. Εφαρμόζω τον διαβίου μάθηση όλα αυτά τα χρόνια γιατί ασχολούμαι και με την εκπαίδευση.
Και έχω και συμμετοχές σε διάφορα συνέδρια. Η επαγγελματική μου σταδιοδρομία είναι ως λογιστής φοροτεχνικός ελεύθερος επαγγελματίας. Ασχολούμαι και ως σύμβουλος επιχειρήσεων. Παράλληλα, διοργανώνω εξειδικευμένα εκπαιδευτικά σεμινάρια για επαγγελματίες, λογιστές κυρίως και ασφαλιστές και γενικότερα επαγγελματίες του χώρου. Είμαι πιστοποιημένος εκπαιδευτής ενηλίκων και ασχολούμαι γενικότερα με την εκπαίδευση ως καθηγητής επαγγελματικών λυκείων, της Σχολής Τουριστικών Επαγγελμάτων Ρόδου και με διάφορες εισηγήσεις σε κέντρα διαβίου μάθησης και σε κέντρα επαγγελματικής κατάρτισης. Και είμαι και κάτοχος άδειας άσκησης επαγγέλματος λογιστή φοροτεχνικού Α τάξης και μέλος του Εμπορικού και Βιομηχανικού Επιμελητηρίου Δωδεκανήσου. Παράλληλα, τυγχάνω εκλεγμένο ιδρυτικό μέλος της Ένωσης Λογιστών Φοροτεχνικών Ελευθερών Επαγγελματιών Ρόδου και συμμετέχω και στην Πανελλήνια Ομοσπονδία Λογιστών και μάλιστα πρόσφατα είχα και την τιμή να με ψηφίσουν, να με εκλέξουν οι συνάδελφοί μου από την Πανελλήνια Ομοσπονδία και να εκπροσωπώ την Πανελλήνια Ομοσπονδία πλέον στην Γενική Συνομοσπονδία Επαγγελματιών Βιοτεχνών Εμπόρων Ελλάδος. Εσείς ιδιαίτερα μορφωμένος αλλά και ιδιαίτερα δραστήριος με μια μακρά πορεία. Με βάση και τα όσα μας αναφέρατε, βέβαια γνωρίζουμε κιόλας τη δραστηριότητά σας, γιατί την κοινωνείτε κιόλας και στον τύπο κατά καιρούς. Κύριε Κασέρη, πώς αποφασίσατε να ασχοληθείτε με την τοπική αυτοδιοίκηση πρώτου βαθμού και γιατί επιλέξατε την παράταξη του στράτου Καρυκή? Η συμμετοχή μου στις δημοτικές εκλογές απογορεύει από την αγάπη μου για τον τόπο που γεννήθηκα, μεγάλωσα, εργάζομαι και ζω. Τα πολλά προβλήματα που γνωρίζουμε όλοι ότι υπάρχουν, όπως είναι το κυκλοφοριακό και άλλα πολλά προβλήματα που υπάρχουν στο νησί μας, η δύσκολη καθημερινότητα του Δημότη, τα χωριά που έχουν εγκαταλειφθεί, η τουριστική εκπαίδευση που είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα, μπορούμε να το ακουμπήσουμε αν θέλετε λίγο στην εκπομπή. Ναι, στη συνέχεια το δούμε αναλυτικότερα. Όλα αυτά τα προβλήματα και μετά από όρημη σκέψη, έχοντας αποκτήσει αρκετή πείρα μέσα από τις εμπειρίες της ζωής και ως ενεργός πολίτης, αποφάσισα να διεκδικήσω την εμπιστοσύνη και τη στήριξη των πολιτών της Ρόδου για μια θέση προσφοράς στον τόπο μας με μοναδικά όπλα, τις ιδέες, τις προτάσεις και τον ενθουσιασμό ενός νέου ανθρώπου. Με τον Στράτο τον Καρύκη αποφάσισα να συμμετέχω μαζί του γιατί στο πρόσωπό του βλέπω τα χαρακτηριστικά του ηγέτη. Τον γνώρισα πρόσφατα τον κύριο Καρύκη πριν 4-5 μήνες. Δεν είχα συναστραφεί μαζί του πρώτερα. Με κέρδισε ο κύριος Καρύκης γιατί, όπως και για μένα, ήταν και είναι πάνω απ' όλα ο άνθρωπος, έχει ένα θετικό πρόσωπο πρόσημο στον άνθρωπο. Είναι το ήθος, η εντυμότητα και η εργατικότητά του. Είναι ένας σεμνός έμπειρος. Δουλεύει με μεθοδικότητα, γνωρίζει πολύ καλά την τοπική πραγματικότητα και έχει υπηρετήσει επί σειρά ετών την τοπική αυτοδιοίκηση επιτυχημένα. Επιτρέψτε μου να το πω, κυρία Σαρή, ότι ο κύριος Καρύκης, κατά την άποψή μου, είναι από τους ελάχιστους συμμετέχοντες, αν όχι ο μοναδικός, στην πολιτική σκηνή του τόπου μας, που αποδεδειγμένα συγκεντρώνεται στο πρόσωπό του η ευρύτερη αποδοχή ψηφοφόρων και είναι ο πλέον κατάλληλος να ηγηθεί της τοπικής αυτοδιοίκησης και να συνεργαστεί με τη δευτεροβάθμια περιφερειακή αρχή για την ευημερία του νησιού μας. Επιπλέον, ο κ. Καρύκης ξεκαθάρισε πως η υποψηφιότητα του θα είναι μια ανεξάρτητη υποψηφιότητα και δεν θα συνδέεται με κανένα πολιτικό χώρο. Δεν υπηρετεί και δεν πρόκειται να υπηρετήσει κανέναν. Κύριε Κασέρη, η παράταξη του κ. Καρύκη δεν έχει τη στήριξη του ΣΥΡΙΖΑ. Ο κ. Καρύκης έχει ξεκαθαρίσει δημόσια ότι δεν υπηρετεί και δεν πρόκειται να υπηρετήσει κομματικές εντολές και σκοπιμότητες. Παρά μόνο τις ανάγκες. Ναι, πιθανώς και να το έχει πει και να το λέτε, θα ισχύει. Αλλά έχει στήριξη. Δεν είπε, δεν θέλω τη στήριξη. Επιτρέψτε μου, κυρία Σερέ, να πω ότι στην παράταξή μας, από όσο τουλάχιστον εγώ γνωρίζω, υπάρχουν υποψήφοι από πολλούς κομματικούς χώρους. Φυσικά, δεν είπα κάτι τέτοιο προς Θεού. Ούτε είπα ότι αμφισβητώ αυτό το οποίο αναφέρατε, ότι όντως ο κύριος Καρύκης μπορεί να μην υποκύψει σε καμία πολιτική πίεση. Απλώς λέω ότι έχει στήριξη κομματική από ένα συγκεκριμένο χώρο. Ότι τι ελέγχεται. Αυτό το έχει πει ο κύριος Καρύκης. Έχει ανακοινωθεί. Εγώ δεν το έχω ακούσει τον κύριο Καρύκης να λέει κάτι. Εγώ έχω ακούσει δημόσια ο κύριος Καρύκης να δηλώνει
ότι είναι μια ανεξάρτητη υποψηφιότητα και δεν συνδέεται με κανένα πολιτικό χώρο. Τέλος πάντων, μην σταθούμε σε αυτό, γιατί δεν είναι και το αντικείμενο της συζήτησης. Απλά το επισήμανε επειδή αναφερθήκατε σε αυτό το θέμα. Λοιπόν, κυρία Σοφία, να επιστρέψω σε εσάς και θα ήθελα εσείς να μου πείτε με τη σειρά σας, γιατί επιλέξατε από τους υποψηφίους δημάρχους που κατέρχονται σήμερα στο Δήμο της Ρόδου να συμπορευτείτε με τον Φώτη Χατζηδιάκο. Ήταν μια ξεκάθαρη από εμένα πρόταση από το μέρος του κύριου Δημάρχου μας, του κύριου Φώτη Χατζηδιάκου. Είναι μια παράταξη η οποία προέρχεται μέσα από την κοινωνία. Αυτό το οποίο με κέρδισε από την πρώτη στιγμή ήταν ότι αφορά ανθρώπους που ασχολούνται ενεργά στα κοινά. Είναι άνθρωποι αυτοδημιούργητοι, άνθρωποι απλοί, άνθρωποι της καθημερινότητας, οι οποίοι με πολλή δουλειά και με πάρα πολύ μεγάλη μεθοδικότητα έχουν καταφέρει να θέσουν τις βάσεις για ένα πολυεπίπεδο έργο, για την εκτέλεση ενός πολυεπίπεδου έργου στην κοινωνία μας. Μέσα στα έργα αυτά, άλλα έχουν υλοποιηθεί, άλλα έχουν δημοπρατηθεί, άλλα είναι στο στάδιο δημοπράτησης. Να αναφέρω εδώ πέρα πως παρόλες τις δυσμενείς συνθήκες που υπάρχουν στην κοινωνία της Ρόδου, η παράταξη του κύριου Φώτη Χατζηδιάκου έχει καταφέρει να ξεπεράσει πολλά προβλήματα. Ένα από αυτά είναι παρόλη τη μείωση των κατά 60% κεντρικών πόρων, την κατάργηση του διφοδό, χωρίς επιπλέον επιβαρύνση στους δημότες της Ρόδου, χωρίς να αυξάνονται τα δημοτικά τέλη, βλέπουμε πως έχουν εξεπεραστεί μία σειρά από πολύ σημαντικά θέματα με σωστή διαχείριση των οικονομικών. Όπως φυσικά η κατάργηση του διφοδό ήταν ένα έργο το οποίο επί της θητείας του κύριου Χατζηδιάκου έχει εφαρμοστεί και όλα αυτά φυσικά τα έχει αγγίξει όσο το δυνατόν στο μέλλον. Εννοείται, φαντάζομαι ότι επηρεάστηκε η λειτουργία της Δημοτικής Αρχής με την κατάργηση του Δημοτικού Φόρου, αλλά παρόλα αυτά κατάφερε να τα απεξέλθει. Σωστά. Ωραία, να το επισημάνουμε για να μην γίνει κάποια σύγχυση σε αυτό το οποίο είπαμε, διότι η κατάργηση του Δημοτικού Φόρου δεν έχει να κάνει με την Δημοτική Αρχή, ήταν μια απόφαση της ελληνικής δικαιοσύνης. Σίγουρα, αυτό όπως το λέτε είναι. Τώρα λοιπόν εδώ θέλω να τοποθετηθώ στο για ποιο λόγο επέλεξα και την παράταξη. Φυσικά. Στην ερώτησή σας. Πρακτικά όλα αυτά που ανέφερα σημαίνουν πως ο Δήμαρχος της Ρόδου, ο κ. Φώτης Χατζηδιάκος, με τους συνεργάτες του έχουν καταφέρει να ξεπεράσουν πολλά από τα εμπόδια και αυτό αποδεικνύεται στο ότι πατάνε πολύ γερά στα πόδια τους, σε οικονομικό κυρίως επίπεδο, στο ότι υπάρχει απόθεμα αυτή τη στιγμή 46 εκατομμύρια ευρώ, τα οποία είναι δεσμευμένα ήδη σε 74 έργα προς εκτέλεση. Οπότε, όντας και άνθρωπος που έχω μάθει να αγωνίζομαι, όλα τα παραπάνω συντελούν στο πώς ανταποκρίθηκα στο συγκεκριμένο σημαντικό κάλεσμα. Επομένως, ένας λόγος που συμπορευθήκατε με τον κύριο Χατζηδιάκο είναι επειδή θεωρείτε ότι ήταν ένας καλός δήμαρχος. Μάλιστα. Για να το πούμε πάρα πολύ απλά. Κύριε Κασέρη, επιστρέφω σε εσάς. Είστε ένας άνθρωπος με πολυετή εμπειρία και πολυετή προσφορά, ειδικά μέσα από το επάγγελμά σας. Και έχουμε παρακολουθήσει εμείς τα τελευταία χρόνια που ασχολούμαστε με τα μέσα ενημέρωσης και την δραστηριότητά σας με τις διάφορες εκδηλώσεις που πραγματοποιείτε και τις διοργανώσεις, για να το πω ορθότερα. Θα ήθελα λοιπόν να πούμε λίγο στους τηλεθεατές μας, γιατί θα έπρεπε την ερχόμενη Κυριακή να σας ψηφίσουν, να σας επιλέξουν δηλαδή, για να τους εκπροσωπήσετε στο Δημοτικό Συμβούλιο και ειδικότερα αυτό το οποίο μου λέγατε νωρίτερα αναφορικά με την ΑΣΤΕΡ. Σας ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια, κυρία Σαρή. Καταρχήν, στο κομμάτι της ΑΣΤΕΡ είναι κάτι το οποίο είναι γνωστό της πάσης πλέον στη Ρόδο και τα προβλήματα που υπάρχουν. Γνωρίζουμε όλοι μας, πρόσφατα μάλιστα οι σπουδαστές πριν τις διακοπές του Πάσχα, είχαν κάνει διάφορες κινητοποιήσεις και διαβήματα και στον Δήμο Ρόδου και μάλιστα είχαν προχωρήσει και σε κατάληψη των κτηρίων. Γνωρίζουμε όλοι μας λοιπόν ότι η Σχολή Τουριστικών Επαγγελμάτων Ρόδου, η ανωτέρα Σχολή Τουριστικών Επαγγελμάτων Ρόδου, έχει πολύ σοβαρά προβλήματα και δυσλειτουργεί. Για μένα, έχοντας υπόψη μου ότι στις 26 Οκτωβρίου του 1956, με πρωτοβουλία του τότε Δημάρχου Ροδίων, Πετρίδη Μιχαήλ, ξεκίνησε τη λειτουργία της ΑΣΤΕΡ, εγκατελείθηκε στην σκέψη μου ότι ο ρόλος του Δήμου Ρόδου
είναι καθοριστική σημασία για την τουριστική εκπαίδευση στον τόπο μας. Η λειτουργία της ΑΣΤΕΡ, κατά την άποψή μου, θα έπρεπε να ενδιαφέρει τον κάθε ενεργό πολίτη της Ρόδου, γι' αυτό το λόγο αποφάσισα και να συμμετέχω στις εκλογές για να επικοινωνήσω αυτό το πρόβλημα. Το οποίο είναι γνωστό της πάσης, αλλά δυστυχώς κανείς δεν το ακουμπάει. Είναι καυτή πατάτα που δεν την αγγίζει κανείς. Εμείς την έχουμε πιάσει στα χέρια μας. Στόχος μου είναι η δομή της ΑΣΤΕΡ να μεταξελιχθεί σε δομή εκπαίδευσης, κατάρτισης και διαβίου μάθησης σε ανώτατο επίπεδο. Οι απόφοιτοι της πρέπει να απολαμβάνουν τα δικαιώματα των αποφοιτών του έκτου επίπεδου του Εθνικού Πλαισίου Προσόντων και να αποτελέσει ένα από τα μεγαλύτερα κέντρα τουριστικών σπουδών στην Ευρώπη. Δεν είναι δυνατόν στην κοιτίδα του τουρισμού να μην έχουμε πανεπιστημιακή τουριστική εκπαίδευση. Να υπάρχουν προγράμματα ανταλλαγής σπουδαστών, μεταπτυχιακών και διδακτορικών τουριστικών σπουδών. Εδώ πρέπει να κάνουμε και μια αναφορά και επιτρέψτε μου αυτό να το πω, κυρία Σαρή, ότι υπάρχει μια απόφαση του Πανεπιστημίου Αιγαίου, η οποία εκδόθηκε μετά από εισήγηση της Πρετάνησας της κυρίας Βιτζηλάκη και μάλιστα η ημερομηνία δεν ήταν η τυχαία, ήταν η ημερομηνία στις 7 Μαρτίου, η μέρα ενσωμάτωσης της Δωδεκανήσου με τη μητέρα πατρίδα, επέτειος ενσωμάτωσης της Δωδεκανήσου. Η απόφαση αυτή της συλλήτου του Πανεπιστημίου Αιγαίου κάνει δεκτή την εισήγηση της κυρίας Βιτζηλάκη, όπου ιδρύεται τμήμα σπουδών, φιλοξενίας, αναψυχής και εκδηλώσεων με σκοπό την ένταξη της ΑΣΤΕΡ στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου. Επειδή αυτή η απόφαση τελεί υπό την έγκριση των συναρμόδιων υπουργείων, δηλαδή του Υπουργείου Τουρισμού και του Υπουργείου Παιδείας, θα ήθελα, αν μου επιτρέπετε από το κανάλι σας, από το μέσο σας, να καλέσω όλες τις τοπικές πολιτικές δυνάμεις να πάρουν θέση για αυτή την απόφαση. Η ΑΣΤΕΡ συμφωνεί με αυτή την πρόταση? Υπάρχουν δημοσιεύματα που τάσσονται υπέρ της ενσωμάτωσης. Μάλιστα, ο Σύλλογος των Καθηγητών έχει βγάλει δημοσίευμα και εμείς ως παράταξη έχουμε βγάλει δημοσίευμα όπου τασσόμαστε υπέρ αυτής της πρότασης. Θεωρούμε ότι είναι πλέον συμφέρουσα για όλους μας να ενταχθεί επιτέλους η ΑΣΤΕΡ. Φαντάζομαι ότι αυτό το προτείνεται, διότι θεωρείται ότι με την ένταξη της ΑΣΤΕΡ στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου θα αναβαθμιστούν και οι σπουδές, αλλά και το πτυχίο το οποίο θα δίδεται. Βεβαίως, σύμφωνα με τον νέο νόμο, κυρία Σαρή, ο οποίος ψηφίστηκε το 2017 με κατεπιταγόν βεβαίως της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έχει αναθεωρηθεί όλο το εκπαιδευτικό σύστημα στην Ελλάδα. Γι' αυτό πλέον λέμε επίπεδο 6, επίπεδο 7, επίπεδο 8. Το επίπεδο 6 δηλαδή είναι αυτό που λέμε επίπεδο πανεπιστημιακό. Το επίπεδο 7 είναι για το μεταπτυχιακό και το επίπεδο 8 είναι για το διδακτορικό. Δυστυχώς, με τα δεδομένα που υπάρχουν αυτή τη στιγμή, οι απόφοιτοι της ΑΣΤΕΡ παίρνουν πτυχίο επίπεδου 5. Ωραία. Το οποίο το επίπεδο 5 δεν έχουν, καταρχήν να το πούμε έτσι απλά για να το καταλάβει ο κόσμος. Ουσιαστικά δεν έχουν αναγνώριση. Δεν έχουν την ιδιότητα του φοιτητή. Δεν έχουν φοιτητικό πάσο τα παιδιά που σπουδάζουν και τα οποία παίρνουν πανελλήνιες. Αλήθεια είναι αυτό. Πραγματικά είναι μια στρέβλωση και πραγματικά είναι λυπηρό. Εγώ λοιπόν καλώ και πάλι όλες τις πολιτικές δυνάμεις του τόπου να πάρουν θέση δημόσια και να τοποθετηθούν εάν συμφωνούν και για ποιο λόγο ή αν διαφωνούν. Και εκεί να μπορέσουμε να κάνουμε ένα δημόσιο διάλογο. Ωραία. Πέρα από αυτό όμως, αν μου επιτρέπετε, δεν ξέρω αν θέλετε να συνεχίσω. Δεν θέλω να συνεχίσω. Δυστυχώς δεν έχουμε χρόνο. Με ενημέρωσαν από το κοντρόλ και έχω 2 λεπτά ακόμα για να κλείσω. Οπότε να δώσω το λόγο στην κυρία Σοφίλα, γιατί δεν μίλησε καθόλου. Να μας πείτε, κυρία Σοφίλα, εσείς, εάν την Κυριακή, την ερχόμενη Κυριακή, σας επιλέξει που είναι η κάτοικη της ΡΟΥ, ή τουλάχιστον μια μερίδα των κατοίκων της ΡΟΥ, γιατί είναι και η πρώτη σας φορά, και σας ευχόμαστε βέβαια καλή επιτυχία σε κάθε περίπτωση. Εσείς ποια θεωρείτε ότι είναι τα βασικότερα επιγραμματικά, βέβαια θα μου τα πείτε, θέματα που θα έπρεπε να εισκύψετε την επόμενη μέρα? Θα σας μιλήσω καθαρά από την πλευρά των νέων. Ωραία. Και όσον αφορά φυσικά με κοινή σύμπραξη της τοποποιητήσεων της παράταξής μας. Το όραμά μου, να το πω έτσι, η άμεση μου στόχη, συνδυάζονται με ένα αδιαπραγμάτευτο πλαίσιο αρχών και αξιών, καταρχάς. Στόχος είναι η δημιουργία ποιοτικότερων συνθήκων των πολιτών στον Δήμο μας, δηλαδή ένας Δήμος έξυπνος, καθαρός, στο επίκεντρό του να είναι ο άνθρωπος, μια φιλική πόλη σε όλες τις κατηγορίες των ανθρώπων, ιδίως στα άτομα με ειδικές δεξιότητες, σε ένα μέλλον που ο καθένας θα έχει ανοιχτή πρόσβαση σε πληροφορίες βασικές, έτσι ώστε να μπορεί
να μπορεί να τις κατανοεί και έτσι να διαμορφώνει τη ζωή του. Γιατί, όπως ξέρουμε, η γνώση είναι δύναμη για παραγωγή έργου. Οπότε, με γνώμονα αυτό, μπορούμε να προχωρήσουμε, να έχουμε ενεργό συμμετοχή όλοι οι πολίτες από την πλευρά μας στις αποφάσεις του Δήμου και έτσι να κατανοήσουμε το πιο καλά τις έννοιες που πρέπει να περιέχονται σε έναν σωστό Δήμο. Σας ευχαριστώ και τους δύο πάρα πολύ. Δυστυχώς δεν έχω άλλο χρόνο, σας ζητώ συγγνώμη γι' αυτό. Αλλά όπως καταλαβαίνετε, είμαστε λίγες μέρες πριν τις εκλογές. Ο χρόνος είναι τηλεοπτικός και πάρα πολύ περιορισμένος. Παρ' όλα αυτά, χάρηκα που σας είχα κοντά μου. Σας εύχομαι καλή επιτυχία και στους δύο. Θεωρώ ότι θα είναι σημαντικό από όλες τις παρατάξεις να εκλεγούν οι αξιότεροι και οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν να προσφέρουν περισσότερα στον τόπο. Οπότε, ακόμη μια φορά, σας ευχηθώ καλή επιτυχία και καλή βράδυ. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Σαρή. Απλώς, επειδή δεν πρόλαβα να πω δύο πράγματα, θα καλούσα τους τηλεθεατές μας θερμά να στηρίξουν την προσπάθεια μας για μια νέα μέρα στο Δήμο Ρόδου. Αυτό. Ούτε το ένα λεπτό του καλεσμένου δεν πρόλαβα να δώσω. Το είχα υπόψη. Το ένα λεπτό του καλεσμένου, δυστυχώς, τι να κάνω και εγώ η δόλια. Κυρίες και κύριοι, περνάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε για το τελευταίο μέρος της σημερινής μας εκπομπής.